Φαρφάν, ξανά, μπάλα πάει στα... Το! Jawohl! Η απλότητα και πόση ευκολία βλέπετε. Jawohl! Φτάνει Geil, 2 zu 0! από μια γρήγορη προσπάθεια που ξεκίνησε ο Βέστερμαν, άλλαξαν ιδανικά την μπάλα δύο ποδοσφαιριστές εκεί. Φαρφάν και Ράκιτιτς. Δεν ακολούθησε. Θα ξαναδούμε εδώ κάτι. Die putzen wir die Zyprioter! Βέστερμαν, Ράκιτιτς. Εδώ Φαρφάν, κοιτάξτε το Ράκιτιτς. Περιμένει χωρίς κανένας Ah, schön! να το αντιληφθεί. Ο Φαρφάν το βλέπει, του τρώνει την μπάλα και με ένα ιδανικό πλασέ, χωρίς πολύ δύναμη. Schön gemacht! Jawohl! Στην μπάλα από το Ράκιτιτς, εκεί που πάει η μπάλα, ο Μορφής είναι αδύνατο να αντιδράσει και έτσι στο Hey, oh, Schalke ist die Macht. Wir holen uns die Meisterschaft, das wäre doch gelacht. Wir alle stehen zum Club aus dem Revier. So komm auch du zum S04. Από την Schalke και δύο τέρματα. Είπαμε στην αρχή του αγώνα πως απέναντι σε τέτοιες ομάδες, στην προκειμένη περίπτωση απόψε απέναντι στην Schalke του αγώνα, θα έπρεπε να προσεχθούν πάρα πολύ οι παίκτες της γερμανικής ομάδας, να αποφευχθούν τα όποια λάθη. Δυστυχώς σε δύο περιπτώσεις η άμυνα δεν μπόρεσε να κλείσει εκεί τους χώρους, να απομακρύνει την μπάλα και η ζημιά έγινε. Απογοήτευση, όπως είδαμε και ένα πράγμα νωρίτερα, ασφαλώς τους φίλους του ΑΠΟΕΛ που χωρίς ουσιαστικά να το καταλάβουν βλέπουν την ομάδα του να είναι πίσω στο σκορ με δύο τέρματα. Χωρίς να το καταλάβουμε, αλλά η εξήγηση είπαμε είναι απλή. Μεγάλες ομάδες όπως η Schalke δεν χρειάζονται να κάνουν σπουδαία εμφάνιση και ιδιαίτερη προσπάθεια για να σκοράρουν. Λάγιο τώρα που έχει κερδίσει η Schalke, Μπρούσερ απομακρύνει, Χαραλαμπίδης γυρίζει πίσω στο Μορφή. Να προλάβει, απομάκρυνε ο Μορφής, η μπάλα πάει έξω, το πλάγιο είναι για την Schalke. Φωνάζει ο κύριος Γιωβάνοβιτς να απειμπτιστούν οι παίχτες του, πολύ περισσότερο να μην σταματήσουν την προσπάθεια. Υπάρχει πάρα πολύς χρόνος ακόμα, να είμαστε ρεαλιστές, δεν κυνηγά έστω τις λίγες ελπίδες που είχε πριν τον αγώνα για το πιο θετικό αποτέλεσμα πλέον του ΑΠΟΕΛ. Οι ελπίδες αυτές έχουν ελαχιστοποιηθεί. Θα πρέπει όμως να προσεχθεί να μην γίνουν ακόμη πιο δύσκολα τα πράγματα και ό,τι καλύτερο προκύψει από εκεί και πέρα. Λάγιο τώρα για την Schalke. Τον γκολ όντως αποσυντώνησε το πρώτο γκολ του ΑΠΟΕΛ, γιατί είχαμε πει λίγο πριν έρθει και το δεύτερο πως δεν βρήκε ξανά ρυθμό και τρόπο να πλησιάσει την αντίπαλη περιοχή. Γι' αυτό και ο κ. Γιωβάνοβιτς έκανε κάποιες εσωτερικές κινήσεις προσπαθώντας να διορθώσει κάπως τα πράγματα. Σάντσες τώρα για την Schalke, Ραφίνια, Έγκελαρ, Ασαμόα, Μπρούσερ που έκοψε, Χαραλαμπίδης, θα πάρει φάουλ. Έπαιξαν γρήγορα μεν οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ, αλλά πολύ μακριά ξεκίνησαν από εκεί που έγινε το φάουλ και θα έπρεπε να χτυπήσει την μπάλα. Κόντις